Καλώς τους! Είστε εδώ για τη συνέχεια της ιστορίας για τον Άγιο Έρωτα στο δικαστήριο. Κάντε εγγραφή στο κανάλι και πάμε στο θέμα μας. Όπως σας ενημέρωσα και χθες, η δίκη δεν θα έχει την αίσια έκβαση που περίμεναν όλοι. Ο Παύλος είχε επισημάνει στο Βεργάδη επανειλημμένα να κάνει τα δικά του για να τον αθωώσει. Ο Βεργάδης τελικά τον βγάζει επίτηδες ένοχο, μη έχοντας άλλη επιλογή, αλλά χωρίς να έχει σώαστας φρένας. Το δικαστήριο τον απαλλάσσει από τις κατηγορίες. Η Σοφία, η Δώρα και η Χλόη δεν μπορούν να το πιστέψουν. Μα πιο πολύ ο Νικόλαος, ο οποίος τα έχασε όλα εξαιτίας αυτού του ατόμου. Δεν μπορεί να πιστέψει αυτό που μόλις άκουσε ως απόφαση. Όλα στο μυαλό του σταματάνε. Το σώμα πλέον δρά μόνο του. Ο Νικόλαος κάνει πέρα τα έδρανα του δικαστηρίου. Κατευθύνεται προς τον Παύλο και τότε ακούγεται η φωνή της Χλόης. «Νικόλαε, όχι, μην το κάνεις αυτό». Τα μάτια της Χλόης πέφτουν πάνω στη μεταλλική υφή αυτού που κρατάει ο Νικόλαος. Ο Παύλος, ενώ είχε το γνωστό ηρωνικό ύφος, το γέλιο του κόβεται απότομα. Ο Νικόλαος έχει το ύφος αυτού του Λεωνίδα όταν ήρθε στη Στέρνα. Δεν θυμίζει σε τίποτα τον ιερέα που γνωρίζαμε και εκεί απέχουμε λίγα χιλιοστά απόσταση μεταξύ τους για να κρυθούν όλα. Η συνέχεια στο κανάλι πολύ σύντομα. Αυτό ήταν το βίντεο, φίλοι μου. Κάντε εγγραφή και έρχονται περισσότερα για τη σειρά Άγιος Έρωτας. Γεια σε όλους.